Καστάνη, Λιβάς. Είναι σημαντικό να πιστεύεις, ό,τι και αν είναι αυτό. Για μένα αυτό που μετράει είναι να ξέρεις. Πάντα. Αυτό που ξέρω είναι πως τίποτα δεν μοιάζει με τις άλλες φορές. Αυτό σου ταιριάζει. Κρύβει μεγάλη λεπτομέρεια και είναι ντυμένο στο χρώμα που σου πάει. Εύχομαι να γεμίσει από ώρες όνειρα, σε μέρη που θέλεις να ταξιδέψεις. Εύχομαι να γίνει ένα κομμάτι από τα πιο δικά σου κομμάτια. Τίποτα δεν μπορεί να μου δώσει μεγαλύτερη χαρά αν καταφέρω να σε συντροφεύω, έστω κι έτσι. Εύχομαι να είμαι κοντά σου όταν αυτό θα παλιώσει, για να βρω την ευκαιρία να σου δώσω το επόμενο. Εύχομαι κάποτε να βλέπω κάπου αυτό το δώρο στη ζωή μου για να μου θυμίζει την αρχή. Για μένα, σημαντικό είναι το χάδι της ψυχής που είναι έξω από κάθε ανθρώπινο. Σε αγαπώ. Δέξω ένα μικρό συμβολικό δώρο από μένα, που μόλις ανακάλυψα εσένα, πριγκίπισσά μου. Ζούμε την ιερότερη στιγμή μας και δεν μπορούμε να τη ζήσουμε όπως θα έπρεπε. Η τιμωρία μας επιβάλλει τη σιωπή. Μοίρα που μας θέλει να κινούμαστε σαν σκιές, μέρα ή νύχτα. Κι όμως, αυτή η αγάπη φουντώνει όλο ένα και πιο πολύ. Πεισματάρα σαν εμάς βάρθηκε να φτάσει σε σύνορα που δεν τα ξέρει ο άνθρωπος. Μαζί σου τίποτα δεν είναι ακατόρθωτο. Θα μάθεις ότι παλεύω, γιατί αυτό είναι το προτέρημά μου. Δεν υπάρχει όριος άνεμος για αυτόν που δεν έχει σκοπό. Εγώ όμως έχω και είναι πλέον κοινός. Μαζί με σένα χτίζω τον ναό μας. Ό,τι η ιστορία θα καταγράψει στα χρόνια που έρχονται, θα το μοιραστούμε. Αυτό πιστεύω πως είναι γραφτό να γίνει έτσι. Κάθε φορά που απομακρύνομαι από τη σάρκα και μας παρατηρώ από απόσταση, κατανοώ πως δεν υπάρχει άλλο πεπρωμένο. Μαζί είμαστε το πιο φυσικό φαινόμενο στη γη. Κοιμάσαι τώρα, γλυκιά μου. Δεν μπορώ να σε έχω στην αγκαλιά μου, να ακούσω τους ήχους σου, να χτυπάει η καρδιά σου στα αυτιά μου, να μυρίζω το ωραιότερο λουλούδι. Τρελός και χωρίς ελπίδα επανένταξη στον κόσμο των λογικών, φορώ την προσωπίδα του λογικού για λίγο, για να επιζήσω σε έναν άσχημο κόσμο. Μπαίνω στον κόσμο σου και μεταμορφώνομαι σε έναν άλλον άνθρωπο. Γίνομαι ένα παιδί που σ' αγαπάει, που ζητάει την απόδειξη της αγάπης σου κάθε στιγμή. Το φιλί σου, ανάσα μου. Η ματιά σου καυτή αχτίδα που ζεσταίνει την καρδιά μου σε ένα παγερό χωρίς αγάπη σήμερα. Γελάω όταν τελειώνω κι αυτό το ιδιότυπο ταχυδρομείο. Αγάπη μου, πάντα θα υπάρχει μια λευκή σελίδα που θα μου τζουρώνεται για σένα. Γλυκιά μου αγάπη, αυτή η ζωή με φέρνει δίπλα σου για να εκπληρώσω τις επιθυμίες της μεγάλης καρδιάς που κρύβεται κάτω από τη λευκή σου τη δερμίδα. Δεν με νοιάζει κανένας, όποιος και αν είναι αυτός. Ακόμα μια λευκή κόλλα στις τόσες που έχεις. Ακόμα μια θυσία χρόνου, σκέψης, μελανιού. Για να πω μόνο μία λέξη με 7 γράμματα. Σε αγαπώ. Η φωτεινή νύχτα της Πανσελίνου κρατά σε υπερένταση όλο μου το είναι. Δεν έχω τη διάθεση να ξεκουράσω ούτε ένα κύτταρο. Μένω κάτω από αυτόν τον βραδινό ήλιο και αφήνω τη ψυχή μου να πλανηθεί σε τόπους που δεν τους ανακάλυψαν οι άνθρωποι. Γλυκιά διαδρομή, όμορφη, απόμακρη για τους πεζούς της ζωής αυτής. Αυτή είναι η πόντη στην αγωνιώδη καθημερινή λειτουργία. Κάποιοι πόντοι ευτυχίας έξω από την όποια κοσμική λογική. Στο ταξίδι αυτό οι νόμοι δεν έχουν κανένα νόημα. Χάνεται ο ορίζοντας και δεν στενεύει η απόσταση ουρανογής. Είναι εξωπραγματικό και η εμπειρία σπάνια. Απολαμβάνω κάθε πόντο του ταξιδιού. Παίζω στο μυαλό μου όλες τις διαδρομές και γεύομαι για άλλη μια φορά την ειδονή. Απολαμβάνω τη μυστηριώδη έλξη που κρατάει ανάμεσά μας στο κέντρο του κόσμου. Ζω τη μοναξιά της ευτυχίας ανάμεσα σε δισεκατομμύρια ανθρώπους. Γελάω ειρωνικά με την αλαζονία που ξεποντίζει το μεθύσι της ευτυχίας. Είναι το χειρότερο αλκοόλ. Λίγες σταγόνες που κρατούν μια ζωή. Και είναι πολλές οι εβδομάδες, οι ώρες, οι στιγμές που μέθησα. Κοιτάζω αδιάφορα οτιδήποτε γύρω μου. Οτιδήποτε που δεν είσαι εσύ. Εσύ. Η πηγή της ευτυχίας. Η ζωή της ζωής.
Ο σκοπός που ανοίγω τα μάτια μου κάθε μέρα από τότε που σε ανακάλυψα. Και εσύ χαμογελάς, με αυτό το απίστευτο χαμόγελο. Τυραννικό, σαρδόνιο, γλυκό, ένα ερωτικό άνοιγμα στο πρόσωπό σου. Ένα πρόσωπο που δεν θα μπορέσω να ξεχάσω ποτέ. Μου χάρισες εκφράσεις μοναδικές. Είσαι πάντα εκεί και περιμένεις. Σύντροφος πιστός, να βουτήξουμε στο πάθος. Ο πόθος σου κρύβεται τόσο επιδέξια μέχρι την ώρα που θα τον αφήσεις να παρασύρει τα πάντα γύρω του. Και εγώ, έρμεός σου, σε βάθη που δεν ξέρω αν θα συναντήσω ποτέ ξανά. Γνωρίζουμε νέα όρια κάθε φορά και εκστασιασμένοι απομένουμε λαχανιασμένοι να προσπαθούμε να επαναφέρουμε την καρδιά μας στους συνήθεις φυγμούς. Αυτό είναι ζωή και μαθαίνουμε κάθε στιγμή να τη μοιραζόμαστε. Για σένα, παιδιά μου, είναι μικρές όλες οι θυσίες. Είμαι δίπλα σου όπως κανείς άλλος μέχρι σήμερα. Κερδίζω την αγάπη σου και αυτό μου αρκεί. Δεν έχω καταφέρει τίποτα πιο μεγάλο από αυτό.